νιώθεις? Πριν 10 χρόνια το ξεκίνησα. Είχα πάρει μια φωτογραφική ψηφιακή, όταν αρχίσαν και πρωτοβίαν οι ψηφιακές, και λέω πρέπει να τραβήξω κάτι που να είναι διαφορετικό από το εξωτερικό τοπίο. Και άκουγα, διάβαζα βιβλία για το Λαύριο, ήμουνα και από εδώ κοντά, είχαμε εξοχικό σπίτι, και λέω ευκαιρία να πάω να φωτογραφίσω κάτι διαφορετικό. Και ξεκίνησα να μπαίνω στις υπόγειες στοές. Μπήκες μόνος ή σε καθοδήγησε κάποιος? Ο κ. Δημοσθένη με καθοδήγησε και έτσι ξεκίνησα να φωτογραφίζω. Δεν είναι απλή διαδικασία να κατέβεις σε τέτοιο βάθος? Απλή δεν είναι. Στην αρχή θέλει λίγο ψυχή. Υπάρχει λίγο φόβος του σκοταδιού, αλλά το ξεπερνάς γρήγορα. Και μπήκες έτσι με τους εξοπλισμούς σου, τα φώτα σου, τις μηχανές σου? Σιγά σιγά, εμένα λίγο. Λίγο. Και μετά έβλεπα τι ήθελα από εξοπλισμό επιπλέον και εξοπλιζόμουν συνέχεια. Τι έβλεπες μέσα στα, τι βλέπεις μάλλον, γιατί εξακολουθείς και μπαίνεις? Θαυμάζω την τεχνική την οποία σκαλίζανε το βουνό για να πάρουν το μετάλλευμα. Αυτό δηλαδή μου έχει κεντρήσει όλο το ενδιαφέρον. Οι στοές, τα πηγάδια μέσα στις υπόγειες στοές, το πώς σκαλίζανε το πέτρωμα, το τι ορυκτά έχει πάνω στα πετρώματα. Όλα. Τα βλέπεις? Ναι. Τι βλέπεις δηλαδή? Τα διαφορετικά τα χρώματα, οι σχηματισμοί που μπορεί να φανταστεί ο καθένας οτιδήποτε. Είναι σαν πίνακες ζωγραφικοί όλοι αυτοί οι σχηματισμοί. Και αυτό μου άρεσε να το δείξω και σε κάποιον που δεν μπορεί να κατέβει μαζί μου. Έχεις διαβάσει και την ιστορία εδώ των εργατών. Το λαβρωτικό ζήτημα φαντάζομαι το ξέρεις. Να. Τι σε συγκίνησε περισσότερο? Ότι μια περιοχή η οποία πριν το 1860 δεν υπήρχε στο χάρτη ουσιαστικά, ήταν ένα έρημο τοπίο. Ξαφνικά ήρθε και έγινε μια περιοχή, μια πόλη, η οποία πρωταγωνιστούσε στην περιοχή. Και όχι μόνο. Στον ελλαδικό χώρο και στον ευρωπαϊκό κόσμο. Είχε φτάσει η παραγωγή από εδώ του μολύβδου το 3% παγκοσμίως. Και όταν δούλευαν και οι δύο εταιρείες. Αυτές τις ευαισθησίες που εσύ έχεις, άλλοι συμμαθητές σου τις συμμερίζονταν? Οι φίλοι σου σήμερα που μπήκε στο πανεπιστήμιο, πώς αντιμετωπίζουν αυτήν την ιστορία? Είναι κάπως διαφορετική η αντίληψή τους με αυτά τα πράγματα. Δηλαδή δεν τους ενδιαφέρει τόσο πολύ. Οι νέοι εδώ, οι συνομιλικοί σου? Οι νέοι δυστυχώς δεν γνωρίζουν πολλά για την ιστορία του. Δεν γνωρίζουν ότι εδώ ήρθε πρώτη φορά το τρένο. Ότι εδώ ήρθε για πρώτη φορά το τηλέφωνο, ήρθε το ηλεκτρικό ρεύμα. Και όλα αυτά για να βοηθήσουν τη λειτουργία των εταιριών. Δεν γνωρίζουν ότι το Λαύριο τροφοδότησε με δύναμη ουσιαστικά τόσο την Ελλάδα όσο και χώρες του εξωτερικού. Και η ελληνική εταιρεία φυσικά με τον Ανδρέα Συγκρό, φυσικά, και ο οποίος έλυσε το λαβρωτικό ζήτημα ουσιαστικά. Τα τοπικά συμβούλια των νέων έχουν κάποιους σταθμούς συγκέντρωσης ιδεολογικούς επάνω σε αυτή την εξέλιξη? Το σίγουρο είναι ότι τα τοπικά συμβούλια νέων από την άνοιξη του 2008 που υφίστανται έχουν συγκροτήσει
με αφορμή δηλαδή τα τοπικά συμβούλια νέων, έχει συγκροτηθεί εδώ πέρα μια ομάδα ανθρώπων που σκέφτεται με τον ίδιο τρόπο, που δρά με τον ίδιο τρόπο, που για κινείται. τον πολιτισμό έχει μια συγκεκριμένη θέση, απαιτεί για αυτό όλο τον πλούτο. Ναι, και για τον πολιτισμό και για το φυσικό περιβάλλον. Είναι, κατά τη γνώμη μου, είναι κατά κάποιο τρόπο κοινά αυτά τα δύο. Αυτό που προσπαθούμε είναι να ξεκινήσουμε να αναπτύξουμε ένα κίνημα αγάπης για τον τόπο μας. Εντάξει, ότι καλά είναι και οι δουλειές, καλά είναι και να ζεις όμορφα και να καταναλώνεις, αλλά αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να αναπτύξουμε ένα κίνημα αγάπης, γνώσης και ανάδειξης του τόπου μας. Είναι μοναδικό αυτό το μέρος, παγκοσμίως. Ο τόπος αυτός είναι σπουδαίος, από πολλές απόψεις. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να τον αγαπήσουμε και να τον αναδείξουμε και να μας εμπνεύσει στην καθημερινότητά μας, στη ζωή μας, όταν βγαίνουμε έξω, όταν περπατάμε, όταν κολυμπάμε, όταν ερωτευόμαστε γενικά. Ελπίζω από την κουβεντούλα που κάναμε να αφυπνιστούν κάποιοι καθηγητάτες, ξέρω εγώ, οι εκλεκτοί. Και να έρθουν να κάνουν μια έρευνα εδώ πέρα, γιατί μόνο ξένους βλέπουμε, Γάλλους, Γερμανούς, Αυστριακούς. Και την έδρα της ορεικτολογίας σας την κάνουν εδώ, γιατί είναι το μεγάλο σχολείο. Εδώ μέσα αυτή η εργασία, αυτή η γαλαρία είναι το μεγάλο σχολείο. Άποψή μου βέβαια, δεν ξέρω, μπορεί να λαθεύω, της ορεικτολογίας. Εσύ τι λες σαν νέος και σαν υποψήφιος φοιτητής σε αυτόν τον κλάδο? Τι να πω, ευελπιστώ κάποια στιγμή να σκύψουν εδώ πέρα το κεφάλι και να ξεκινήσουν προγράμματα έρευνας, αποκατάστασης και άλλα πολλά. Γιατί είμαστε 50 χιλιόμετρα από την Αθήνα και δεν το ξέρει κανείς αυτό εδώ πέρα. Αυτό είναι λυπηρό πραγματικά.